Το Νοέμβρη του 2020, στο Ουίσνομπροκ, η αρμόδιοι υπουργοί της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την επαγγελματική εκπαίδευση και κατάρτιση, με δήλωσή τους έδωσαν τον τόνο χαρακτηρίζοντας την επαγγελματική εκπαίδευση και την κατάρτιση καταλήτη ανάκαμψης και δίκαιης μετάβασης στην ψηφιακή και πράσινη οικονομία, αλλά και βασικό πυλώνα διατήρησης της κοινωνικής συνοχής. Η επαγγελματική εκπαίδευση και η κατάρτιση αξιοποιείται και με τη βούλα της Ευρωπαϊκής Ένωσης από τους επιχειρηματικούς ομίλους, ώστε σε κάθε φάση να είναι σε θέση να μπορούν άμεσα και με επάρκεια να έχουν στη διάθεσή τους ένα φθηνό εργατικό δυναμικό με συγκεκριμένα και περιορισμένα προσόντα και δεξιότητες που είναι αναγκαία στον αντίστοιχο κλάδο της καπιταλιστικής οικονομίας που βρίσκεται σε εκείνη τη φάση σε ανάπτυξη. Παράλληλα, συνήθως μιλάμε για θέσεις εργασίες παροδικές και επισφαλείς που αντιστοιχούν σε μια συγκεκριμένη φάση ανάγκη κλάδο της καπιταλιστικής οικονομίας. Σε όλα τα παραπάνω προστίθεται η συνειδητή στόχευση για διασφάλιση της κοινωνικής συνοχής μέσα από την ανακύκλωση της φτώχειας, της διεξόδου που μπορεί να δώσει η πρόσχερη εξειδίκευση από την ανεργία. Συστατικό στοιχείο της επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης αποτελούν η μαθητεία και η πρακτική άσκηση. Η δήλωση του Επιτρόπου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Νίκολα Σμιτ, είναι αποκαλυπτική για το ρόλο της. Οι μαθητείες είναι ένας πολύ καλός τρόπος να εισέλθουν οι άνθρωποι στην αγορά εργασίας ή να αλλάξουν τομείς και ιδανικό για εταιρείες που μπορούν να εκπαιδεύσουν άτομα σύμφωνα με τις ακριβείς ανάγκες τους. Είναι μια win-win εμπειρία. Πρακτική όμως στον καπιταλισμό σημαίνει δουλειά πρωί-βράδυ για 300 και 500 ευρώ. Σημαίνει ακόμα και νεκρούς στο βωμό του κέρδους, όπως η μαθητευόμενη φέτος συνάδελφή μας στην Ιταλία, ο 18χρονος Λορέντσο Παρέλι και ο 16χρονος Τζουζέπε Λενότσι. Με τα παραδείγματα είναι ατελείωτα, χαρακτηριστικά σε χώρες πρότυπα του καπιταλιστικού κόσμου, όπως η Ελβετία. Εκεί, για παράδειγμα, σύμφωνα με στοιχεία, στους 75.000 σπουδαστές που κάνουν κατά μέσο όρο τη μαθητεία τους, έχουμε κατά μέσο όρο 25.000 εργατικά ατυχήματα με τουλάχιστον 2 θανάτους. Η ελληνική κυβέρνηση προκλητικά από την αρχή της προηγούμενης χρονιάς μίλαγε για αναβάθμιση της επαγγελματικής εκπαίδευσης και κατάρτισης. Αλλά οι σπουδαστές σίγουρα δεν τις συναντήσαμε με τις απαρχαιωμένες υποδομές, το υλικοτεχνικό εξοπλισμό του 20ου αιώνα, την ανυπαρξία βιβλίων, τις ελλείψεις καθηγητών. Μπροστά σε αυτή την κατάσταση, οργανώσαμε τον αγώνα τις διεκδικήσεις μας μέσα από τους συλλόγους μας με γενικές συνελεύσεις και άλλες δράσεις. Μπήκαμε μπροστά στις εκλογές στους συλλόγους σπουδαστών, όπου η συμμετοχή υπήρξε αναβαθμισμένη με συμμετοχή σχεδόν 5.000 σπουδαστών. Οργανώσαμε καμπάνια για την πρακτική άσκηση, ώστε αυτή να πληρώνεται κανονικά. Μέσα από ένα πολύπλευρο σχέδιο παρεμβάσεων και κινητοποιήσεων, καταλάβαμε ότι μόνο ο δικός μας αγώνας μπορεί να αναβαθμίσει τους όρους σπουδών και ζωής μας. Κατακτήσαμε να έχουν οι σπουδαστές πάσο για μετακινήσεις, να λαμβάνουν επιδόματα στέγασης οι υπαρχαιώτες σπουδαστές, να πληρώνεται για πρώτη φορά η πρακτική άσκηση έστω στο 80% του κατώτατου μισθού. Καταλάβαμε ότι για να έχει αποτελέσματα ο αγώνας μας, είναι αναγκαία προϋπόθεση να αποκτά χαρακτηριστικά σύγκρισης όχι μόνο με τις εκάστοτε κυβερνήσεις, αλλά συνολικά με τις στρατηγικές επιλογές του κεφαλαίου, όπως αυτές εκφράζονται από τις κατευθύνσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης και την εξειδίκευσή τους στην ελληνική νομοθεσία. Η νέα χρονιά θα μας βρει πιο δυνατούς, πιο ικανούς, πιο αποφασισμένους. Οι σπουδαστές των ΔΙΕΚ, των ΕΠΑΣ, με τους κομμουνιστές μπροστά, να βάλουν τη σφραγίδα τους στις εξελίξεις, να μετρήσουμε νέες κατακτήσεις. Γιατί έχουμε το δίκιο με το μέρος μας, γιατί ξέρουμε τον τρόπο να τα καταφέρουμε. Ευχαριστώ.